Ζεστό νερό. Είναι αυτό που κινεί το σπίτι σας και την οικογένειά σας. Αλλά όταν η δεξαμενή ζεστού νερού που έχετε δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις καθημερινές ανάγκες για καθαρά ρούχα, αστραφτερά πιάτα και ζεστά ντους, η ζωή απλά παγώνει. Με το Calpak X-Flow Ultra Tank δεν θα χρειαστεί ποτέ ξανά να περιμένετε για ζεστό νερό. Χάρη στην πρωτοποριακή πατενταρισμένη τεχνολογία του, προσφέρει στο σπίτι σας απεριόριστη ροή ζεστού υγιεινού νερού και η λειτουργία του σας κοστίζει πολύ λιγότερο από τη συμβατική δεξαμενή που έχετε τώρα. Ποιο είναι όμως το μυστικό του? Αντί να ζεσταίνει και να αποθηκεύει το φρέσκο νερό χρήσης όπως οι συμβατικές δεξαμενές, το X-Flow Ultra Tank λειτουργεί σαν μπαταρία αποθηκεύοντας ενέργεια σε θερμικό υγρό. Καθώς το φρέσκο νερό εισέρχεται στη δεξαμενή μέσω ενός συστήματος καναλιών, ρέει σε αντίθετη κατεύθυνση με το θερμικό υγρό, ανταλλάσσοντας ενέργεια με πολύ υψηλή αποδοτικότητα. Επειδή η διαφορά θερμοκρασίας μεταξύ των δύο υγρών είναι υψηλή σε κάθε σημείο της ροής, το μέγιστο της θερμότητας μεταφέρεται στο φρέσκο νερό, ζεσταίνοντάς το άμεσα. Αυτό ονομάζεται αντιροή και στο X-Flow η διαδικασία αυτή έχει πιστοποιημένη αποδοτικότητα 99%, επιτρέποντας την αντλία θερμότητας να δουλεύει μόνο 1 βαθμό Κελσίου πιο ψηλά από την επιθυμητή θερμοκρασία του νερού σας. Και επειδή το νερό χρήσης δεν αποθηκεύεται στη δεξαμενή, δεν υπάρχει περίπτωση να αναπτυχθούν μέσα βακτήρια όπως η Λεγκιονέλα, οπότε παραμένει φρέσκο και καθαρό. Επιπλέον, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για τα πιθανά προβλήματα διάβρωσης που προκαλεί η αποθήκευση νερού που περιέχει οξυγόνο. Και ορίστε, απεριόριστο φρέσκο ζεστό νερό επιτόπου με την ελάχιστη δυνατή κατανάλωση ενέργειας όποτε το χρειάζεται η οικογένειά σας. Το X-Flow είναι εύκολο στην εγκατάσταση και σας εξασφαλίζει μεγάλη αντοχή και μακροζωία ακόμα και στις δυσκολότερες συνθήκες. Λειτουργεί με το σύστημα αντλίας θερμότητας ή τον λέβητα αερίου ή πετρελαίου που ήδη έχετε. Μπορείτε ακόμα να το συνδέσετε με τους ηλιακούς συλλέκτες της Calpak για πρόσθετη δωρεάν ενέργεια. Όποια πηγή ενέργειας κι αν έχετε επιλέξει, το X-Flow σας εξασφαλίζει εντυπωσιακή οικονομία στους λογαριασμούς ρεύματος ή αερίου. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για το πώς μπορείτε να απολαύσετε και εσείς ατέλειωτο ζεστό και υγιεινό νερό με χαμηλή κατανάλωση ενέργειας και 10 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση, μπείτε στο www.calpak.gr/X-Flow.